Περίμενε. Φλόρος Παύλος από το CrossFit Χαλκίδα για το Χαλκίδα Throwdown, κατηγορία Scale, Wood πρώτο και Dairies. Βαράκι, Βαλάντι, παίζει, μπορεί να πάρουμε το δικό σου. 4. Λειτουργία πτήσης είναι τα κινητά, Ναι. Παυλάρα, είσαι έτοιμος? Ναι. Καλή επιτυχία. Με το δικό μου σύνθημα, να παίρνεις το παίρνεις το χρονόμετρο. Ναι. Σε 5, 4, 3, 2, 1, πάμε. Πιο ήρεμα, Παύλο! Είναι πολύ γρήγορο. Κάνε λίγο κράτη. Είναι πάρα πολύ γρήγορα. Φαίνεται πως έτσι. Μια κοκκίδα. Ήταν πολύ καλό παιδί. Ήταν υπερέβαλες αυτό. Όπως εδώ. Σοβαράκι σου. Παύλο, 1.25 ήταν αυτό. Εγώ θέλω 1.35, 1.40. Έλα, Παυλαρά. 1, καθαρά τα swing θέλω, τεντωμένα χέρια. 2, τέντωσε καλά πάνω. 3, μπράβο. 4, 5, τέντωσε μου καλά χέρια. 6, 7, 8, 9, τέντωνε ωραία. 10, 11, 12, τέντωσε καλά. 13, 14, 15, μπράβο, 16, μπράβο, σπρώξε, 17, Έλα, ρε Παύλο, μια χαρά. 18, 19, 20, έδωσε καλά, 21, Οκ. πες, Λοιπόν, έφυγες, ήρεμα, Παύλο. 1, Ήρεμα, Παυλαρά. 2, 3, Μπράβο. 4, μπράβο ρε, εκεί Μπράβο, 2, ρε Παύλο. 5, μπράβο ρε Παύλο, 6, Είσαι πολύ καλός. Μπράβο. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Πάμε, Παυλάρα, πολύ καλά αγοριμάτε. Λίγο το χρόνο. Δεν χρειάζεται, στην αρχή και στο τέλος. Ωραία, εκεί είσαι καλά, εκεί είσαι στο 1.40.
αυτό ήταν ένα 40 και είναι πολύ καλό. Πιάσ' το βαράκι και δεν είναι καλά, να κάνεις καλό χρόνο. Πάμε. Ένα, δεν το σε καλά. 2, 3, δεν το καλά πάμε. 4, δεν το είναι καλά τα χέρια σου. 5, 6, 7, 8, 9, δεν το σε καλά. 10, 11, τέντωσε, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, δεν το λέει, 20, 21. Πάμε όπως πριν. 1, 2, 3, 4, 5, πάρα πολύ καλά. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, είσαι στα 6 λεπτά, μπορείς να πας κάτω από 9. Πάμε. Τώρα θέλω να ανοίξεις, αν έχεις κάνει 3 λεπτά τον κύκλο, αν μπορείς να πας κάτω από 9. Πάμε Νικόλα, πολύ καλά πας, πολύ καλά. Το χρονόμετρο μην το σταματήσετε μόλις τελειώσει ο Παύλος για να δούμε και ο Νίκος, Άνοιξε λίγο! Έλα Παύλο, έλα! Πάμε! Ένα 48 βγήκε αυτό. Πιάστο, πάμε. Για να βγεις κάτω από 9, τώρα πρέπει να κουραστείς. Δώσε Παύλο, πάμε αγόρι μου, έλα. 1, να φαίνεται χρονόμετρο. 2, σπρώξε καλά. 3, έπαιξε καλά πάνω. 4, 5, 6, 7, 8, τέντωσε, 9, 10, 11, 12, τέντωσε καλά, 13, 14, 15, 16, 17, πάμε, 18, 19, 20, σπρώξε, 21, πάμε, θέλω να είναι γρήγορα. Πάμε ρε Παύλο τώρα, έλα. Τέλειωσε. 1, 2, 3, 8.45, 4, 5, 6, 8.50, 7, 8, 9, 10, 9 λεπτά, 11, 12, 13, 14, 15, 9, 12.